Μπορεί να την έχετε ακούσει κι εσείς την ιστορία που θα σας πω. Μετά από προτροπή γιατρού, πάει κάποια γυναίκα και κάνει εξετάσεις οστικής πυκνότητας. Στην εξέταση οστικής πυκνότητας φαίνεται ότι η οστική μάζα είναι μειωμένη και αναζητά τη συμβουλή κάποιου ειδικού γιατρού. Ο γιατρός συστήνει γυμναστική και η γυναίκα επιλέγει να κάνει κολύμβηση είτε σε θάλασσα είτε σε πισίνα, γιατί της αρέσει πολύ το νερό. Ένα χρόνο μετά η οστική πυκνότητα όχι απλά δεν έχει αυξηθεί, αλλά έχει μειωθεί κιόλας. Και εκεί βγαίνει το λάθος συμπέρασμα. Το πρόβλημα με την οστική πυκνότητα που έχει η γυναίκα βαφτίζεται γονιδιακό και αυτό σημαίνει ότι η μόνη λύση είναι τα φάρμακα και οι ενέσεις. Προτείνεται ότι η γυναίκα έχει εκγεννητής έλλειψη σε πρόλια ή κάτι αντίστοιχο και πρέπει επειγόντως να ξεκινήσει τα κατάλληλα φάρμακα. Το πρόβλημα όμως δεν είναι τα γονίδια που έχει αυτή η γυναίκα, αλλά η λανθασμένη επιλογή της αντιμετώπισης του προβλήματος. Πολλοί γιατροί δίνουν ανεπαρκείς ή ακόμα και παραπλανητικές οδηγίες αντιμετώπισης κάποιων ιατρικών προβλημάτων, αν και πολύ συχνά πολλοί ασθενείς ακούν αυτό που θέλουν να ακούσουν. Σήμερα θέλω να κάνω ξεκάθαρο ότι η κολύμβηση ως μέτρο αύξησης της οστικής πυκνότητας όχι απλά δεν βοηθάει, αλλά πιθανόν να χειροτερεύει κιόλας την οστεοπόρωση. Στην εικόνα που βλέπουμε αυτή τη στιγμή στην οθόνη φαίνεται η οστική πυκνότητα κανονικών αθλητών κολύμβησης που ασκούνται καθημερινά 4 έως 6 ώρες στην πισίνα και συγκρίνεται η οστική πυκνότητα σε 3 μέρη του σκελετού τους σε σχέση με άτομα που δεν γυμνάζονται καθόλου. Τονίζω ξανά ότι μιλάω για άτομα που γυμνάζονται 4 έως 6 ώρες την ημέρα σε σχέση με άτομα που δεν γυμνάζονται καθόλου. Από το διάγραμμα φαίνεται ότι σε 2 σημεία ο σκελετός τους είναι λιγότερο ανθεκτικός από άτομα που δεν γυμνάζονται, ενώ σε ένα σημείο μόνο, στο μοιραίο οστό, η οστική πυκνότητα είναι λίγο περισσότερο στους κολυμβητές. Το συμπέρασμα είναι ότι η κολύμβηση δεν βοηθάει στην αύξηση της οστικής πυκνότητας. Η κολύμβηση δεν προστατεύει το σκελετό από την οστεοπόρωση και τα οστεοπορετικά κατάγματα. Η συγκεκριμένη μελέτη περιλάμβανε και δρομείς. Οι δρομείς εμφανίζουν σίγουρα καλύτερη εικόνα από τους κολυμβητές, αλλά όχι τόσο καλή όσο θα περιμέναμε. Αυτό σημαίνει ότι έχουν πιο δυνατό σκελετό από τα άτομα που δεν γυμνάζονται καθόλου, αλλά η διαφορά είναι απρόσμενα μικρή. Οι αθλητές που πραγματικά έχουν πολύ πιο δυνατά οστά σε σχέση με τα άτομα που δεν γυμνάζονταν ποτέ ήταν οι αθλητές της άρσης βαρών. Οι αθλητές άρσης βαρών έχουν σημαντικά πιο δυνατό σκελετό από την ομάδα των ανθρώπων που δεν γυμνάζονταν καθόλου. Τα συμπεράσματα της μελέτης για μένα είναι ξεκάθαρα. Αν μια γυναίκα ή ένας άντρας θέλει πραγματικά να ανακόψει την οστεοπόρωση και να μειώσει σημαντικά την πιθανότητα να πάθει οστεοπορετικά κατάγματα όσο μεγαλώνει μετά τα 70, πρέπει να κάνει άσκηση με αντιστάσεις, βάρη ή τα κατάλληλα μηχανήματα. Πρέπει να συμφιλιωθεί με τα βάρη και να αφιερώσει τον κατάλληλο χρόνο και να κάνει την κατάλληλη γυμναστική με βάρη και μηχανήματα. Δεν αρκεί το περπάτημα, δεν αρκεί η κολύμβηση, δεν αρκεί καν το τρέξιμο. Πρέπει να πάει στο γυμναστήριο. Αν φτάσατε μέχρι εδώ, φαίνεται ότι το θέμα της οστεοπόρωσης σας ενδιαφέρει. Γι' αυτό αξίζει να δείτε το βίντεο που εμφανίζεται αυτή τη στιγμή στα δεξιά μου, που λέω ποια είναι η ιδανική διατροφή για τα άτομα που έχουν οστεοπόρωση. Θυμίζω ότι πατώντας το κουμπί μου αρέσει και κοινοποιώντας το βίντεο, με βοηθάτε πολύ. Σας ευχαριστώ.